Βρισκόμαστε σε ένα από τα καλύτερα συνεργεία της Αθήνας που τώρα έχει μεταφερθεί στον Πειραιά. Η εξειδίκευση του συνεργείου είναι σε μηχανές δύσκολες όπως αγωνιστικές μοτοσικλέτες, αγωνιστικά jet ski. Θα παρουσιάσουμε ένα μηχάνημα το οποίο κάνει τεστ στα λάδια. Φώτη, το μηχάνημα αυτό ποια είναι η προέλευσή του? Αγγλία. Μάλιστα. Αυτό τι ακριβώς θα δούμε σήμερα? Μετράει την αντοχή του λαδιού στη λίπανση και πόσο προστατεύει από φθορά. Έχουμε λοιπόν εδώ δύο μέταλλα. Ένα κύλινδρο που γυρίζει, περιστρέφεται, μεταλλικό. Αυτός ο κύλινδρος λοιπόν είναι που περιστρέφεται. Και μία μπίλια ατσάλινη πάλι. Αυτές οι δύο μπίλιες λοιπόν θα έρθουν σε επαφή μεταξύ τους και στο δυναμόκλειδο αυτό θα δούμε πόση δύναμη θα εξασκήσουμε για να μπορέσει να σπάσει το φιλμ και να έρθουν σε επαφή μεταξύ τους. Πολύ ωραία. Θα φτάσει στο σημείο να σταματήσει τον κινητήρα ή απλά θα δούμε πώς θα καταλάβουμε? Θα δούμε ότι σταματάει να γυρίζει. Σταματάει λοιπόν ο κάτω τροχός να γυρίζει. Πολύ ωραία. Να βάλουμε λάδι λοιπόν στο δοχείο και να ξεκινήσουμε το πρώτο τεστ. Αυτή τη στιγμή θα κάνουμε τεστ με το καλύτερο λιπαντικό που έχει το συνεργείο. Θα κάνουμε το τεστ Ναι, θα κάνουμε λοιπόν τεστ πρώτα με το λιπαντικό αυτό. 1050 1050 είναι από τα καλύτερα σε εξόδες, σε δύσκολες υψηλές θερμοκρασίες. Είναι λάδι για υψηλές θερμοκρασίες που αντέχει. Βάζουμε λοιπόν μια μικρή ποσότητα στο δοχιάκι. Και θα βάλουμε και μια καινούρια. Πολύ ωραία. Απείραχτα όλα. Καθαρά, καινούρια όλα. Βάζουμε μπροστά το κινητήρα. Αρχίζει λοιπόν το κάτω μέταλλο. Στα πόσα κιλά? Δεν μην κάψουμε το μηχάνημα. Όχι, δεν μην κάψουμε το μηχάνημα. Είμαστε στα 6-7 κιλά. Έτσι. Να τονίσουμε ότι λάδια πιο απλά σπάνε ήδη από τα 4 ή 5 κιλά. Δείξε, μπορεί να φανεί η φθορά, λοιπόν, η φθορά εδώ, που δημιούργησε στην πηλιά. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό σωστά να δούμε ότι δεν είναι μόνο το ότι ακουμπήσανε τα μέταλλα μεταξύ τους. Η μπίλια αυτή που πριν ήταν πολύ καθαρή, τώρα αυτή τη στιγμή έχει φαγωθεί. Αυτό είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο, πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα αλλάξουμε στο δοχείο μας το λάδι. Αυτό που μπορούμε να το βάλουμε, μπορούμε να το επιστρέψουμε μέσα στο... Όχι. Χαλάσουμε. Μάκη, που μπορούμε να ρίξουμε το λάδι από το δοχιάκι μας? Γυρίσαμε λοιπόν τώρα τη φαγωμένη μεριά στο μέταλλο, σε μια καθαρή. Και θα πάμε και σε μια... Ξανά λοιπόν με τα μέταλλα πολύ καθαρά. Ανοίγουμε ένα τετράλιτρο από το Plus 3 Metal. Πολύ ωραία. Γεμίζουμε ξανά το δοχειάκι μας.
Βλέπουμε εδώ και φτάνουμε στο δυναμόπληγο, το οποίο βλέπουμε πλέον να περνάει τα 7, 13, 15, 16, 17. Όση δύναμη και αν έχει βάλει, δεν καταφέρνει να σπάσει το φιλμ του λαδιού. Βλέπουμε από απόσταση το δυναμόπληδο έχει τερματίσει και το φιλμ του λαδιού δεν έχει σπάσει, το μοτέρ δεν σταμάτησε. Φώτη, αν κάνουμε το ίδιο πείραμα με τα λάδια πλέον φαγωμένα, όταν... Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μηδενική φθορά στην πύλια. Στην πύλια, στο σημείο και που εδώ την αντί να το φάει, γυάλισε. Ναι, αυτό είναι φαίνεται πάρα το πολύ στεφάνι, φαίνεται το. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ενώ φαίνεται το άλλο δίπλα, κοίταξε. Ναι, είναι το τα προηγούμενα φαγωμένα. Εδώ είναι πράγματι ένα πάρα πολύ σημαντικό. Έκανε ένα στεφάνι. Από τα πειράματα που έχουν γίνει βλέπουμε τα φαγωμένα σημεία του κάτω κυλίνδρου και βλέπουμε ότι σε αυτό το σημείο αντίθετα δεν έχει καμία φθορά ούτε ο κύλινδρος ο κάτω ούτε και η μπύλια, την οποία βλέπουμε εδώ πολύ προσεκτικά. Το φάγωμα εδώ στα πλάγια είναι το προηγούμενο και εδώ βλέπουμε το σημείο αυτό που η μπύλια είναι άψογη. Φώτη, πες μου δύο λόγια στην πράξη τώρα για την εφαρμογή στα αυτοκίνητα. Παραδείγματος χάρη σε συγκεκριμένες περιπτώσεις που έχουν προβλήματα με βαλβίδες που χτυπάνε, με θερμοκρασίες. Μειώνει τη θερμοκρασία. Εφόσον δεν έχουμε τριβές στα μέταλλα, έχουμε μειωμένη θερμοκρασία, οικονομία στα καύσιμα, καθαρότερο κινητήρα. Στο ξεκίνημα του κινητήρα. Και λιγότερο θόρυβο στον κινητήρα. Μειώνεται ο θόρυβο. Εφόσον έχουμε μειωμένες τριβές. Όταν είναι παγωμένος ο κινητήρας, στο ξεκίνημα, το ξύπνημα του κινητήρα. Στο ξύπνημα του κινητήρα έχουμε πάντα σταθερή λίπανση. Για τα πρώτα δευτερόλεπτα που ο κινητήρας μένει ξερός μέχρι να ανεβάσει λάδια, η αντιλία λαδιού, εδώ έχουμε σταθερή λίπανση. Πολύ σημαντικό. Που δεν έχουμε καμία φθορά στον κινητήρα μας. Σε αυτοκίνητα που έχουν μικρό κινητήρα πολύ πιεσμένο όπως το Smart, εδώ έχουμε πολύ καλή συντήρηση στον κινητήρα μας, δεν έχουμε φθορές και οπότε μειώνουμε τα έξοδα συντήρησης. Στα αυτοκίνητα που χτυπάνε βαλβίδες είναι πολύ συνηθισμένο πολλά αυτοκίνητα να χτυπάνε βαλβίδες, ειδικά στο ξεκίνημα. Στα αυτοκίνητα μειώνεται πολύ ο θόρυβος στα οστήρια και γενικώς ο θόρυβος στον κινητήρα. Στην πράξη σε δυναμομετρήσεις αυτοκίνητα έχουν γίνει για να δούμε διαφορά στην απόδοση. Έχουν αύξηση γύρω από το 9% υποδύναμη μεγαλύτερη. Σε τι αυτοκίνητα έχουν γίνει αυτές οι δυναμομετρήσεις? Έχουν γίνει σε Honda, σε Lancia, σε Citroën και σε Alfa Romeo. Πολύ ωραία. Το λάδι αυτό είναι κατάλληλο μόνο για αυτοκίνητα ή μπορεί να μπει και σε μηχανάκι ή jet ski? Και σε μηχανές και σε οτιδήποτε μηχάνημα που χρειάζεται λίπανση. Σε σκάφη, και σε σκάφη και στα πάντα. Έχουμε κάποια εμπειρία, έχουμε κάποια περιστατικά με κινητήρες εξολέμβιες? Έχουμε εμπειρία σε εξολέμβιους κινητήρες και σε αυτά τα... Πώς τα λέτε αυτά τα... πώς το λένε, το κρυσκράφι. Μάλιστα. Ταχύπλοα, στα ταχύπλοα. Ταχύπλοα ακριβώς που έχουν πολύ... Το πρώτο που βλέπουν είναι ότι έχουν μειωμένο θόρυβο στον κινητήρα. Μειώνεται ο ήχος στον κινητήρα. Δουλεύουν πιο γλυκά οι κινητήρες. Τέλεια. Το πρώτο σύμπτωμα που καταλαβαίνει ο ιδιώτης είναι αυτό. Εγώ προσωπικά, επειδή χρησιμοποιώ το λάδι αυτό που παρατήρησα είναι ότι το αυτοκίνητό μου στο ξεκίνημα, ενώ χρειαζόταν να πατήσω δεύτερη φορά, πολύ συχνά πάταγα δεύτερη φορά τη μίζα για να πάρει μπροστά, αμέσως από τις πρώτες μέρες παρατήρησα ότι με την πρώτη μυζιά, ακόμα και να έχω πολύ καιρό να το χρησιμοποιήσω, με την πρώτη μυζιά μου παίρνει αμέσως. Αυτό κατάλαβα εγώ κατευθείαν ότι κάτι στο ξεκίνημα έχει μείνει, έχει κρατήσει ίσως πάνω στα μέταλλα και φαίνεται σαν να έχει ήδη λίπανση και βοηθάει τον κινητήρα να δουλέψει πιο στρωτά. Αυτό το συμπέρασμα έβγαλα εγώ. Στην πράξη κάποια άλλα παραδείγματα έχουμε?
Σε αγωνιστικά, παραδείγματος χάρη. Αγωνιστικά αυτοκίνητα που το βάζουν. Υπάρχουν οδηγοί λοιπόν αυτή τη στιγμή με αγωνιστικά αυτοκίνητα που τρέχουν με αυτό το λάδι. Και χρόνια τρέχουν με αγωνιστικά αυτοκίνητα. Πολύ σημαντικό αυτό. Και όσον αφορά τη διάρκεια ζωής που μένει στον κινητήρα. Το λάδι μπορεί να μείνει μέχρι και 30.000 χιλιόμετρα. Μάλιστα. Αν ξεχαστεί λοιπόν το συνιστόμενο 10 με 20.000 χιλιόμετρα που αλλάζονται τα λάδια, αν ξεχαστεί. Μπορεί να μείνει και μέχρι 30.000 χιλιόμετρα. Μάλιστα. Θα έχει πιο καλή αντοχή λοιπόν στο βάθος χρόνου. Πολύ σημαντικό αυτό. Το λάδι, όπως μου είχες πει πριν ξεκινήσουμε και το βίντεο, σε ήδη φθαρμένα λάδια, ότι η φθορά παρατηρήθηκε. Τα φθαρμένα λάδια μετά από 20.000 χιλιόμετρα παρουσιάζουν το ίδιο πλεονέκτημα να μην φύρουν το τροχό. Τα μέταλλα λοιπόν και πάλι προστατεύονται και έχει την ίδια, έχει ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Τέλεια. Το φθαρμένο λάδι των 20.000 χιλιόμετρων. Τέλεια. Αν το μετρήσουμε εδώ θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Τέλεια, πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα έχει πέσει η απόδοση του λαδιού. Πολύ ωραίο, ευχαριστώ πολύ.